Καλησπέρα γοργονίτσα μου, τι μου κάνεις? Αυτή την Τετάρτη σου έχω έρθει με ένα make-up challenge, το οποίο εμπνεύστηκα και έκλεψα, θα πω, από την Νίκη, την γνωστή Αμερικανίδα που έχει κανάλι στο YouTube και ανεβάζει άπειρα βίντεο με μακιγιάζ, make-up challenges και τα λοιπά και μου αρέσει πάρα πολύ. Οπότε βρήκα ένα challenge που έχει κάνει και το θεώρησα έτσι πολύ δημιουργικό και έξυπνο και ωραίο, οπότε ήθελα να σας το δείξω και εγώ με το δικό μου τρόπο. Το make-up challenge αυτό, πώς γίνεται? Παίρνεις μια παλέτα σκιών, επιλέγεις εσύ ας πούμε με ποια παλέτα σκιών θέλεις να δουλέψεις, η οποία έχει π.χ. 35 χρώματα όπως έχει η δική μου, και κόβεις 35 χαρτάκια με τους αριθμούς από το 1 έως το 35, τα βάζεις σε ένα ωραίο κουπάκι, διαλέγεις αριθμούς αναλόγως με πόσα χρώματα θέλεις να δουλέψεις ας πούμε. Εγώ θα πω ότι θα δουλέψω με 7 αποχρώσεις σκιών. Και θα διαλέξω από το 1 έως το 35 7 νουμεράκια και το κάθε νουμεράκι που αντιστοιχεί στο κάθε χρώμα θα το τοποθετήσω πάνω στα μάτια μου. Τέλεια, πάμε να ξεκινήσουμε. Οι αποχρώσεις είναι αυτές. Θα βάλω το 1 από εδώ και το 35 εδώ. Και θα τραβήξω τώρα 7 νουμεράκια. Είπα ότι θέλω να χρησιμοποιήσω 7 σκιές, δεν ξέρω γιατί 7 είπα, 7 θα χρησιμοποιήσω. Διαλέγω στην τύχη. Θα διαλέξω και τα 7 με τη σειρά κατευθείαν και να δούμε τα νούμερα, να δούμε σε ποιες αποχρώσεις αντιστοιχούν. Λοιπόν, πρώτο νουμεράκι, νούμερο 3, το αφήνω κάτω. Θα δούμε μετά ποιο είναι το νούμερο 3. Δεύτερο νουμεράκι, νούμερο 30. Οκ, νούμερο 30. Τρίτο νουμεράκι, νούμερο 17. Ωραία. Πάμε για το τέταρτο. Δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Το νούμερο 23. Μετά μήπως να πάω να τα παίξω και τζόκερ αυτά. Λοιπόν, 3, 30, 17, 23. Θέλουμε άλλα 3 νούμερα. Το νούμερο 6. 6. Να το, νούμερο 6. Νούμερο, πόσο έχουμε βγάλει? 1, 2, 3, 4, 5, άλλα 2. Άλλα 2. Νούμερο 29. Παναγία μου, τι νούμερα είναι αυτά τώρα, άρα γιατί είναι το καθένα. Και νούμερο 21. Τέλεια. Έχουμε διαλέξει τα 7 νουμεράκια, αυτά πηγαίνουν στην άκρη. Και τώρα πάμε να δούμε ποιο είναι το κάθε χρώμα. Το πρώτο χρώμα που διάλεξα ήταν το νούμερο 3, οπότε νούμερο 3 είναι αυτό εδώ. Τέλεια. Νούμερο 30. Αν αυτό είναι το 35, άρα το 30 είναι αυτό. Ναι. 30 είναι αυτό. Ωραία. Το 30 είναι αυτό. Το επόμενο νούμερο είναι το 17. Και το 17 είναι 5, 10, 15, 17 τυρκουάζ. Οπότε έχουμε μέχρι τώρα ένα φούξ, ένα τυρκουάζ και ένα καφέ. Το επόμενο νούμερο είναι το 23. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το παιχνίδι. Το επόμενο νούμερο είναι το 23. Λοιπόν, 23, 5, 10, 15, 20, 23. Μπλε σκούρο. Πω παιδιά, τι θα βάλουμε σε αυτό το μάτι. Λοιπόν, επόμενο νούμερο 6. Αυτό εδώ. Μοιάζει πολύ με αυτό εδώ. Όχι, δεν μοιάζει. Οκ, νούμερο 6 αυτό. Νούμερο 29. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Άρα νούμερο 29 αυτό. Πω, και 21. 5, 10, 15, 20. Και 21 το γαλάζιο. Ωραία, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε, να δούμε τι θα δούμε ρε παιδιά.
Υπέροχα γοργονίτσα μου, έχω βάλει make-up, κρέμες, τέτοια τα πάντα όλα, concealer, βάσεις, ωραία. Είμαι έτοιμη για να πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσω με τον αριθμό που διάλεξα πρώτο, το 3 δηλαδή, τα έχω εδώ με τη σειρά. Πάμε στο νούμερο 3, το οποίο είναι αυτό εδώ το φουξάκι. Θα πάρω, πρέπει να αποφασίζω τώρα για τον κάθε χρώμα που θα το τοποθετώ. Ωραία, θα το βάλω εδώ ρε παιδιά στη μέση. Θα βάλω έτσι ένα τσικ, απελά, ένα ροζάκι εδώ, στο κέντρο. Υπέροχο, έχω τοποθετήσει τη πρώτη μου σκιά, το νούμερο 3 δηλαδή, και το επόμενο νούμερο που διάλεξα ήταν το 30 και είναι αυτή εδώ η λαδογκρή απόχρωση, η οποία τώρα θα μπει, πού θα μπει, είναι το θέμα. Θα την τοποθετήσω σύριζα, σαν eyeliner και λίγο προς τη γωνία μου, θα σβήσω προς τα έξω, έτσι λίγο. I like it. Πάμε στην επόμενη απόχρωση που έχω επιλέξει, ήταν το νούμερο 17, οπότε το νούμερο 17 είναι 5, 10, 15, 17 είναι αυτό το τυρκουάζ παιδιά, τέλειο, αυτό εδώ, δείτε πόσο γράφει, και πάμε να το τοποθετήσουμε και αυτό. Αυτό, πού να το τοποθετήσω παιδιά, θα το τοποθετήσω μπροστά, στη γωνία, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Το βάλω εδώ, μπροστά από το φούξ. Τέλειο. Τώρα έχουμε βάλει 3, πάμε για την τέταρτη. Η τέταρτη είναι το νούμερο 23 και είναι αυτή εδώ η σκούρη μπλε. Αυτή είναι εδώ, θα την πάρω και θα τη βάλω στη γωνία. Θα πάω εδώ και θα την τοποθετήσω πάνω από την λαδί σχεδόν. Πάμε παρακάτω. Έφυγε και 23. Πάμε στην σκιά νούμερο 6. Η νούμερο 6 ήταν αυτή εδώ η μπεζουλή. Πού να τη βάλω ρε παιδιά, την μπεζουλή, τη σκιά, πείτε μου λίγο εμένα. Βλέπετε, στο άλλο μισό του ματιού. Λοιπόν, τέλεια γοργόνα μου, πάμε στην επόμενη απόχρωση, η οποία είναι το νούμερο 12, 5, 10, 12, είναι αυτό το μοβ, όχι το λεπτή 12, 21 πήγα να σε κλέψω, πω θα ήταν ωραίο όμως και το 12. Τώρα πάμε στο νούμερο 21, είναι η έκτη απόχρωση, είναι αυτό το γαλάζιο, μοιάζει πάρα πολύ με το τυρκουάζ που βάλαμε, δεν πειράζει, θα πάρω αυτό το γαλάζιο και απλά θα σβήσω και θα το τοποθετήσω εδώ ανάμεσα από το τυρκουάζ και το φούξ μου. Θα βάλω και λίγο εδώ έξω παιδιά από αυτό το γαλάζιο, για να μην λέτε ότι δεν το χρησιμοποίησα και πάρα πολύ. Μ' αρέσει. Τέλεια, έχει μείνει άλλη μία σκιά, είναι το νούμερο 29 και το νούμερο 29 ρε παιδιά είναι αυτό το χρυσολαδί δίπλα από το προηγούμενο που βάλαμε. Το νούμερο 29, ναι 29 γιατί είχαμε και το 30, είναι αυτό εδώ. Θα πάρω πάλι με λεπτό πινέλο από αυτή την απόχρωση και θα τοποθετήσω, θα βάλω λίγο εδώ, στην ένωση με το νούμερο 6 και το μπλε, εδώ, δηλαδή κάτω έχει 3 αποχρώσεις. Οκ, μου αρέσει. Λοιπόν γοργόνα μου, αυτό είναι το μάτι. Πάμε τώρα να με δεις στα γρήγορα, να κάνω τα contouring μου, τα έτσι μου, τις βλεφαρίδες μου, τα φρύδια μου. Θα το δεις όλο σε γρήγορη κίνηση και να σου έρθω έτοιμη να το δεις ολοκληρωμένο. Λοιπόν γοργονίτσα μου, αυτό το βίντεο έφτασε στο τέλος, αυτό το μακιγιάζ έφτασε στο τέλος, αυτό το challenge έφτασε στο τέλος, το χρησιμοποιήσαμε και τις 7 σκιές, το αποτέλεσμα είναι αυτό εδώ πέρα. Μου άρεσε πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο, πάρα πολύ έντονο, πάρα πολύ έξτρα, πάρα πολύ τα πάντα. Αυτό είναι, μ' αρέσει, I like it. Ελπίζω να σου άρεσε και σένα, ελπίζω να το βρήκες εύκολο, ελπίζω να το βρήκες διασκεδαστικό. Αυτά, πολύ μ' αρέσει, τελικά
Μπράβο. Όλο αυτό έγινε στην τύχη. Θα πάω να παίξω και τα νούμερα Joker. Και αυτά. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη Τετάρτη με κάτι καινούριο, κάτι φρέσκο. Ίσως και άλλο challenge, γιατί άρχισαν να μ' αρέσουν τα challenge. Και αυτά, φιλιά και πολλά.